Κοίταξε, Θείο, ποια εμπειρία σου πέρα από το Όρος? Για πες μας δύο λόγια στο βίντεο. Τι εμπειρία ρε παιδί να έχω, τι εμπειρία. Ναι. Όλα καλά, όλα ωραία, αλλά ταλαιπωρία. Ο παπάς δεν υπολογίζει τίποτα. Φεύγει και δεν λέει αν οι άλλοι ξέρω εγώ μπορούν ή όχι. Το παίζει ήρωας. Θέλει να περάσουμε δύο Γολγοθάτες. Δεν έφτασε ο ένας. Δεν έφτασε ο ένας. Θέλει να περάσουμε δύο Γολγοθάτες για να φτάσουμε εδώ. Αλλά δεν γίνεται αυτό. Ο Χριστός ανέβηκε ένα Γολγοθά. Αυτό λέω και εγώ να πούμε, εντάξει. Αυτό λέω και εγώ. Κοίτα εδώ να περάσει από αυτό το βουνό, Θείο. Φαντάζεσαι αυτό το πράγμα δηλαδή. Τα παιδιά από εκεί θα έρθουν. Κι όμως. Από εκεί κάπου θα έρθουν. Περπατήσαμε χθες 4-5 ώρες μέσα από μονοπάτια και από χαράντρες και από τα πιο δύσβατα σημεία που έχω συναντήσει στη ζωή μου. Δεν θα μπορούσαμε και σήμερα να το κάνουμε. Κοίταξε.